Οι υπεραγορές Pop Life προτείνουν αλεύρι 1 κιλό 75 cent, Nescafe Gold 3,99, σοκολάτα Bounty 49 cent, Snickers και Mars 45 cent, Kit Kat 3x41,5 γραμμάρια 1,65 και 8x20,7 γραμμάρια 2,25, Caprice Παπαδοπούλου 2,35, Φερί υγρό πιάτων 2,59, Ariel Gel 50 πλύσεις 9,99, Everyday σερβιέτες 1,95, Queen Cat τροφή για γάτες 100 γραμμάρια 35 cent και Active Pet τροφή για σκύλους 300 γραμμάρια 69 cent. Και ακόμα, με αγορές 15 ευρώ και άνω σε μία απόδειξη, πάρτε μία θερμάστρα σε ειδική τιμή. Και όχι μόνο, πάρτε εντελώς δωρεάν έναν ηλεκτρικό στίφτη Bauman 180W με στόχο αγορών από 12 Ιανουαρίου μέχρι 22 Φεβρουαρίου. Όλα σε ένα μόνο χώρο. Όλα σε τιμές Pop Life. Επειδή απλά μπορούμε.